Πιθανότητες και στατιστική. Βασική όρη. Μέσος όρος. Επίσης ονομάζεται μέση τιμή ή αριθμητικός μέσος, ένας αριθμός που περιγράφει την κεντρική τάση των δεδομένων. Ομάδα ελέγχου. Μια ομάδα σε ένα τυχεοποιημένο πείραμα που λαμβάνει ανενεργή θεραπεία αλλά διαφορετικά αντιμετωπίζεται με τον ίδιο τρόπο όπως οι άλλες ομάδες. Δεδομένα. Ένα σύνολο παρατηρήσεων, ένα σύνολο πιθανών αποτελεσμάτων, τα περισσότερα δεδομένα μπορούν να ταξινομηθούν σε δύο ομάδες. Πειραματική μονάδα. Κάθε άτομο ή αντικείμενο που πρόκειται να μετρηθεί. Συχνότητα. Ο αριθμός των φορών που εμφανίζεται μια τιμή των δεδομένων. Βασικοί όροι. Μαθηματικά μοντέλα. Μια περιγραφή ενός φαινομένου χρησιμοποιώντας μαθηματικές έννοιες, όπως εξισώσεις, ανισότητες, κατανομές κλπ. Αριθμητική μεταβλητή. Μεταβλητές που λαμβάνουν τιμές οι οποίες υποδεικνύονται από αριθμούς. Πληθυσμός. Όλα τα άτομα, αντικείμενα ή μετρήσεις των οποίων οι ιδιότητες μελετώνται. Πιθανότητα. Ένας αριθμός μεταξύ του 0 και του 1, συμπεριλαμβανομένων, που εκφράζει την πιθανότητα να συμβεί ένα συγκεκριμένο γεγονός. Ποσοτικά δεδομένα. Ένα σύνολο παρατηρήσεων, ένα σύνολο πιθανών αποτελεσμάτων. Ποιοτικά δεδομένα. Ένα σύνολο παρατηρήσεων, ένα σύνολο πιθανών αποτελεσμάτων, τα ποιοτικά δεδομένα έχουν μια ιδιότητα της οποίας η τιμή υποδεικνύεται από μια ετικέτα. Τυχαία κατανομή. Η πράξη οργάνωσης πειραματικών μονάδων σε ομάδες θεραπείας χρησιμοποιώντας τυχαίες μεθόδους. Σχετική συχνότητα. Ο λόγος του αριθμού των φορών που εμφανίζεται μια τιμή των δεδομένων στο σύνολο όλων των αποτελεσμάτων προς τον συνολικό αριθμό των αποτελεσμάτων. Δείγμα. Ένα υποσύνολο του μελετώμενου πληθυσμού. Μεταβλητή. Ένα χαρακτηριστικό ενδιαφέροντος για κάθε άτομο ή αντικείμενο σε έναν πληθυσμό. Εισαγωγή. Οι στατιστικές χρησιμοποιούνται σχεδόν σε όλες τις επιστημονικές ειδικότητες. Όπως στις φυσικές και κοινωνικές επιστήμες, καθώς και στην επιχειρηματικότητα, την ιατρική, τις ανθρωπιστικές επιστήμες, την κυβέρνηση και τη βιομηχανία. Οι στατιστικές είναι ουσιαστικά ένας κλάδος των εφαρμοσμένων μαθηματικών που αναπτύχθηκε από την εφαρμογή μαθηματικών εργαλείων. Συμπεριλαμβανομένου του λογισμού και της γραμμικής άλγεβρας στη θεωρία πιθανοτήτων. Η στατιστική είναι η μελέτη και ο χειρισμός δεδομένων. Συμπεριλαμβανομένων τρόπων συλλογής, ανασκόπησης, ανάλυσης και εξαγωγής συμπερασμάτων από δεδομένα. Οι δύο κύριοι τομείς της στατιστικής είναι η περιγραφική και η υπαγωγική στατιστική. Η στατιστική μπορεί να επικοινωνείται σε διάφορα επίπεδα. Ξεκινώντας από μη αριθμητικούς περιγραφής, μέχρι αριθμητικά δεδομένα αναφερόμενα σε μηδενικό σημείο. Πολλές τεχνικές δειγματοληψίας μπορούν να χρησιμοποιηθούν για τη συλλογή στατιστικών δεδομένων, συμπεριλαμβανομένης της απλής τυχαίας, συστηματικής, στρωματοποιημένης ή δειγματοληψίας συστάδων. Οι στατιστικές υπάρχουν σχεδόν σε κάθε τμήμα κάθε εταιρείας και αποτελούν αναπόσπαστο μέρος της επένδυσης. Η στατιστική ορίζεται ως η επιστήμη της συλλογής, οργάνωσης, παρουσίασης, ανάλυσης και ερμηνείας αριθμητικών δεδομένων με σκοπό την υποστήριξη στη λήψη πιο αποτελεσματικών αποφάσεων. Βασικές έννοιες της στατιστικής. 1. Εισαγωγή στη στατιστική. 2. Περιγραφική και επαγωγική στατιστική. 3. Τύποι δεδομένων. 4. Περιγραφική στατιστική. 5. Επαγωγική στατιστική. Εισαγωγή στη στατιστική.
Η στατιστική αποτελείται από τις αρχές και μεθόδους για συλλογή δεδομένων, ανάλυση δεδομένων, ερμηνεία, εξήγηση αποτελεσμάτων, παρουσίαση δεδομένων, λήψη αποφάσεων. Παράδειγμα. Τύποι στατιστικής. Υπάρχουν δύο τύποι στατιστικής. Η περιγραφική στατιστική ασχολείται με συνοπτικούς υπολογισμούς, γραφήματα, πίνακες και διαγράμματα. Η επαγωγική στατιστική είναι μια μέθοδος που χρησιμοποιείται για να γενικεύσει από ένα δείγμα σε έναν πληθυσμό. Δεδομένα και σύνολα δεδομένων. Τα δεδομένα είναι τα γεγονότα και οι αριθμοί που συλλέγονται, συνοψίζονται, αναλύονται και ερμηνεύονται. Τα δεδομένα που συλλέγονται σε μια συγκεκριμένη μελέτη αναφέρονται ως το σύνολο δεδομένων. Στοιχεία, μεταβλητές και παρατηρήσεις. Τα στοιχεία είναι οι οντότητες στις οποίες συλλέγονται τα δεδομένα. Μια μεταβλητή είναι ένα χαρακτηριστικό ενδιαφέροντος για τα στοιχεία. Το σύνολο των μετρήσεων που συλλέγονται για ένα συγκεκριμένο στοιχείο ονομάζεται παρατήρηση. Ο συνολικός αριθμός των τιμών δεδομένων σε ένα πλήρες σύνολο δεδομένων είναι ο αριθμός των στοιχείων πολλαπλασιασμένος με τον αριθμό των μεταβλητών. Ποσοτικά ποιοτικά δεδομένα. Αυτός ο τύπος δεδομένων αφορά αριθμούς. Είναι μετρήσιμος και μπορεί να χρησιμοποιηθεί για μαθηματικούς υπολογισμούς. Τα ποσοτικά δεδομένα μας λένε πόσο ή πόσοι, όπως ο αριθμός των χρηστών που επισκέπτονται έναν ιστότοπο ή η θερμοκρασία σε μια πόλη. Είναι άμεσος και αντικειμενικός, παρέχοντας μια σαφή εικόνα μέσω αριθμητικών τιμών. Ποιοτικά δεδομένα. Αντίθετα, τα ποιοτικά δεδομένα ασχολούνται με χαρακτηριστικά και περιγραφές. Αφορούν το ποιο τύπο ή ποια κατηγορία. Σκεφτείτε το ως τα δεδομένα που περιγράφουν ποιότητες ή χαρακτηριστικά, όπως το χρώμα ενός αυτοκινήτου ή το είδος ενός βιβλίου. Αυτά τα δεδομένα είναι υποκειμενικά, βασισμένα σε παρατηρήσεις παρά σε μετρήσεις. Κλίμακες μέτρησης. Ονομαστική κλίμακα. Αυτή είναι η πιο απλή μορφή μέτρησης που χρησιμοποιείται για την κατηγοριοποίηση των δεδομένων χωρίς συγκεκριμένη σειρά. Παραδείγματα περιλαμβάνουν τύπους κουζινών, ομάδες αίματος ή εθνικότητα. Αφορά την επισήμανση χωρίς καμία ποσοτική αξία. Ταξινομητική κλίμακα. Τα δεδομένα μπορούν να ταξινομηθούν ή να καταταχθούν εδώ, αλλά τα διαστήματα μεταξύ των τιμών δεν είναι καθορισμένα. Σκεφτείτε μια έρευνα ικανοποίησης με επιλογές όπως ικανοποιημένος, ουδέτερος και δυσαρεστημένος. Μας λέει τη σειρά, αλλά όχι την απόσταση μεταξύ των κατατάξεων. Κλίμακα διαστήματος. Οι κλίμακες διαστήματος ταξινομούν τα δεδομένα και ποσοτικοποιούν τη διαφορά μεταξύ των καταχωρήσεων. Ωστόσο, δεν υπάρχει πραγματικό σημείο 0. Ένα καλό παράδειγμα είναι η θερμοκρασία σε Κελσίου. Η διαφορά μεταξύ 10 βαθμοί Κελσίου και 20 βαθμοί Κελσίου είναι η ίδια με τη διαφορά μεταξύ 20 βαθμοί Κελσίου και 30 βαθμοί Κελσίου. Αλλά το 0 βαθμοί Κελσίου δεν σημαίνει την απουσία θερμοκρασίας. Κλίμακα αναλογίας.
Η πιο ενημερωτική κλίμακα έχει όλες τις ιδιότητες της κλίμακας διαστήματος, συν ένα ουσιαστικό σημείο 0, επιτρέποντας ακριβή σύγκριση μεγεθών. Παραδείγματα περιλαμβάνουν το βάρος, το ύψος και το εισόδημα. Εδώ, μπορούμε να πούμε ότι κάτι είναι 2 φορές μεγαλύτερο από κάτι άλλο. Περιγραφική στατιστική. Φανταστείτε την περιγραφική στατιστική ως το πρώτο ραντεβού με τα δεδομένα σας. Αφορά την κατανόηση των βασικών στοιχείων, τις ευρείες γραμμές που περιγράφουν αυτό που έχετε μπροστά σας. Η περιγραφική στατιστική έχει 2 κύριους τύπους, τα μέτρα κεντρικής τάσης και τα μέτρα μεταβλητότητας. Μέτρα κεντρικής τάσης. Αυτά είναι σαν το κέντρο βάρους των δεδομένων. Μας δίνουν μια μεμονωμένη τιμή. Τυπική ή αντιπροσωπευτική του συνόλου δεδομένων μας. Μέτρα κεντρικής τάσης. Μέσος όρος. Ο μέσος όρος υπολογίζεται προσθέτοντας όλες τις τιμές και διαιρώντας με τον αριθμό των τιμών. Είναι σαν τη συνολική βαθμολογία ενός εστιατορίου βάσει όλων των κριτικών. Η μαθηματική φόρμουλα για τον μέσο όρο δίνεται παρακάτω. Μέσος όρος. Διάμεσος. Η μεσαία τιμή όταν τα δεδομένα είναι ταξινομημένα από το μικρότερο στο μεγαλύτερο. Αν ο αριθμός των παρατηρήσεων είναι άρτιος, είναι ο μέσος όρος των 2 μεσαίων αριθμών. Χρησιμοποιείται για να βρει το μέσο σημείο μιας γέφυρας. Αν το NNN είναι άρτιο, ο διάμεσος είναι ο μέσος όρος των 2 κεντρικών αριθμών. Διάμεσος. Τιμή με τη μεγαλύτερη συχνότητα εμφάνισης. Είναι η πιο συχνά εμφανιζόμενη τιμή σε ένα σύνολο δεδομένων. Παράδειγμα. Σκεφτείτε το ως το πιο δημοφιλές πιάτο σε ένα εστιατόριο. Τιμή με τη μεγαλύτερη συχνότητα εμφάνισης. Μέτρα μεταβλητότητας. Ενώ τα μέτρα κεντρικής τάσης μας οδηγούν στο κέντρο, τα μέτρα μεταβλητότητας μας λένε για την εξάπλωση ή τη διασπορά των δεδομένων. Μέτρα μεταβλητότητας. Διακύμανση. Μετρά πόσο απέχει κάθε αριθμό στο σύνολο από τον μέσο όρο και συνεπώς από κάθε άλλον αριθμό στο σύνολο. Πρότυπο. Απόκλιση. Η τετραγωνική ρίζα της διακύμανσης παρέχει ένα μέτρο της μέσης απόστασης από τον μέσο όρο. Είναι σαν να αξιολογούμε τη συνέπεια στο μέγεθος των γκέικ ενός αρτοποιού. Πρότυπο. Απόκλιση. Εύρος. Η διαφορά μεταξύ της μεγαλύτερης και της μικρότερης τιμής. Παρέχει μια βασική εικόνα της διασποράς. Εύρος. Οπτικοποίηση δεδομένων.
Η οπτικοποίηση δεδομένων είναι η τέχνη και η επιστήμη της αφήγησης ιστοριών με τα δεδομένα. Μετατρέπει τα περίπλοκα αποτελέσματα της ανάλυσης μας σε κάτι απτό και κατανοητό. Είναι κρίσιμη για την εξερευνητική ανάλυση δεδομένων, όπου ο στόχος είναι να αποκαλυφθούν μοτίβα, συσχετίσεις και πληροφορίες από τα δεδομένα χωρίς ακόμη να γίνουν επίσημα συμπεράσματα. Γραφήματα και διαγράμματα. Ξεκινώντας με τα βασικά, τα ραβδόγραμμα, τα γραφήματα γραμμής και τα διαγράμματα πίτας παρέχουν θεμελιώδη στοιχεία για τα δεδομένα. Αυτά είναι τα βασικά της οπτικοποίησης δεδομένων. Γραφήματα γραμμής. Ένα γράφημα γραμμής απεικονίζει γραφικά δεδομένα που αλλάζουν συνεχώς με την πάροδο του χρόνου. Κάθε γράφημα γραμμής αποτελείται από σημεία που συνδέουν τα δεδομένα για να δείξουν μια τάση, συνεχής αλλαγή. Τα γραφήματα γραμμής έχουν άξονα X και άξονα Y. Στις περισσότερες περιπτώσεις, ο χρόνος απεικονίζεται στον οριζόντιο άξονα. Παράδειγμα. Το ακόλουθο γραμμικό γράφημα δείχνει τις ετήσιες πωλήσεις μιας συγκεκριμένης επιχειρηματικής εταιρείας για περίοδο 6 συνεχόμενων ετών. Γραφήματα ραβδώσεων. Τα γραφήματα ραβδώσεων αναπαριστούν κατηγορηματικά δεδομένα με ορθογώνιες ράβδους. Για να κατανοήσετε τι είναι τα κατηγορηματικά δεδομένα, δείτε παραδείγματα κατηγορηματικών δεδομένων. Τα γραφήματα ραβδώσεων είναι από τους πιο δημοφιλείς τύπους γραφημάτων και διαγραμμάτων στην οικονομία, στατιστική, μάρκετινγκ και οπτικοποίηση στην ψηφιακή εμπειρία πελάτη. Χρησιμοποιούνται συνήθως για να συγκρίνουν διάφορες κατηγορίες δεδομένων. Παράδειγμα. Το παρακάτω διάγραμμα ράβδων αντιπροσωπεύει το συνολικό άθροισμα των πωλήσεων για το προϊόν Α και το προϊόν Β για 3 χρόνια. Διάγραμμα πίτας. Το διάγραμμα πίτας, ή το κυκλικό διάγραμμα, έχει κρίσιμη θέση και σημασία. Απεικονίζει δεδομένα και στατιστικά σε μια εύκολα κατανοητή μορφή, φέτας πίτας, και απεικονίζει αριθμητικές αναλογίες. Κάθε φέτα της πίτας είναι ανάλογη του μεγέθους μιας συγκεκριμένης κατηγορίας σε μια δεδομένη ομάδα στο σύνολό της. Με άλλα λόγια, το διάγραμμα πίτας χωρίζει μια ομάδα σε μικρότερα κομμάτια. Δείχνει σχέσεις μέρους όλου. Για να δημιουργήσετε ένα διάγραμμα πίτας, χρειάζεστε μια λίστα κατηγορηματικών μεταβλητών και αριθμητικών μεταβλητών. Παράδειγμα. Το παρακάτω διάγραμμα πίτας αντιπροσωπεύει την αναλογία των τύπων μεταφοράς που χρησιμοποιούν 1000 μαθητές για να πάνε στο σχολείο τους. Ιστόγραμμα. Ένα ιστόγραμμα δείχνει συνεχόμενα δεδομένα σε παρατεταγμένους ορθογώνιους στήλες. Συνήθως, δεν υπάρχουν κενά μεταξύ των στυλών. Το ιστόγραμμα απεικονίζει μια κατανομή συχνοτήτων, σχήμα, ενός συνόλου δεδομένων. Με την πρώτη ματιά, τα ιστογράμματα μοιάζουν με τα γραφήματα ραβδώσεων. Ωστόσο, υπάρχει μια βασική διαφορά μεταξύ τους. Το γράφημα ραβδώσεων αναπαριστά κατηγορηματικά δεδομένα, ενώ το ιστόγραμμα αναπαριστά συνεχόμενα δεδομένα. Παράδειγμα. Το παρακάτω ιστόγραμμα αντιπροσωπεύει το κατακεφαλήν εισόδημα για 5 ηλικιακές ομάδες. Πιθανότητα. Βασικοί όροι. Πείραμα, μια επαναλαμβανόμενη διαδικασία με ένα σύνολο πιθανών αποτελεσμάτων. Αποτέλεσμα, ένα πιθανό αποτέλεσμα. Γεγονός, ένα ή περισσότερα αποτελέσματα ενός πειράματος. Πιθανότητα, π, ενός γεγονότος, αριθμός ευνοϊκών αποτελεσματών διά συνολικός αριθμός αποτελεσμάτων. Διάγραμμα δέντρου πιθανότητας, χρησιμοποιείται για την οπτική απεικόνιση της πιθανότητας.
Ζάρι. 1. Όταν ρίχνετε ένα μόνο ζάρι, ποια είναι η πιθανότητα? A. Να ρίξουμε 4. B. Να ρίξουμε ζυγό αριθμό. C. Να ρίξουμε πρώτον αριθμό. Π αριθμός ευνοϊκών αποτελεσμάτων προς συνολικός αριθμός αποτελεσμάτων. Απαντήσεις στα ερωτήματα A, B, C. Ζάρι. 2. Όταν ρίχνονται δύο ζάρια, ποια είναι η πιθανότητα? A. Να ρίξουμε διπλό και τα δύο ζάρια να έχουν τον ίδιο αριθμό. B. Να είναι το άθροισμα των αριθμών 5. C. Να είναι το άθροισμα των αριθμών 8. Απάντηση στο ερώτημα A. Απαντήσεις στα ερωτήματα B και C. Μπίλιες. Υπάρχουν 4 κίτρινες, 3 κόκκινες, 2 πράσινες και 1 μπλε μπίλια μέσα στη τσάντα. Ποια είναι η πιθανότητα? 1. Να επιλεγεί η κόκκινη. 2. Να μην επιλεχθεί καμία κίτρινη. Απαντήσεις στα ερωτήματα 1 και 2. Κάρτες. Ποιες είναι οι τύποι των καρτών σε μια τράπουλα? 1. Υπάρχουν 52 κάρτες σε μια τράπουλα. 2. Υπάρχουν 2 χρώματα καρτών, κόκκινο και μαύρο. 3. Βασισμένες στις φιγούρες, οι τύποι των καρτών σε μια τράπουλα είναι σπαθιά, καρδιές, διαμάντια, μπαστούνια. 4. Υπάρχουν 13 κάρτες για κάθε φιγούρα, που αποτελούνται από ένα άσο, 3 φιγούρες, βασιλιάδες, βασίλισσες και ντάμες, και 9 αριθμητικές κάρτες, 2, 3, 4, έως 10. Κάρτες. Ο Μπεν έχει τραβήξει μια κάρτα από μια καλοανακατεμένη τράπουλα. Ποια είναι η πιθανότητα, Π, να τραβήξει? A. Ένα βασιλιά. B. Μια κόκκινη κάρτα. C. Μια φιγούρα σπαθιών. Δίνονται οι απαντήσεις για τα ερωτήματα A, B και C. Η Σάρα έχει τραβήξει μια κάρτα από μια καλοανακατεμένη τράπουλα. Ποια είναι η πιθανότητα, Π, να τραβήξει? A. Μια κάρτα με άρτιο αριθμό. B. Όχι μπαστούνι. C. Ντάμα ή βασίλισσα. Δίνονται οι απαντήσεις στις ερωτήσεις A, B και C. Νομίσματα. Όταν ρίχνετε ένα νόμισμα, ποια είναι η πιθανότητα το νόμισμα να πέσει κορώνα ή γράμματα? Υπάρχουν μόνο 2 πιθανά αποτελέσματα. Άρα, π, ακορώνα, ένα δεύτερο. Π, γράμματα, ένα δεύτερο. Όταν ρίχνετε ένα νόμισμα 2 φορές, ποια είναι η πιθανότητα να βγει μόνο μία κορώνα? Δίνεται η απάντηση.
Όταν ρίχνετε ένα νόμισμα 3 φορές, ποια είναι η πιθανότητα να βγει μόνο μία γράμματα? Δίνεται η απάντηση. Διάγραμμα δέντρου πιθανότητας. Υπάρχουν δύο μέρη σε ένα διάγραμμα δέντρου πιθανότητας. Κόμβος χρησιμοποιείται για να αναπαραστήσει ένα γεγονός. Κλαδί χρησιμοποιείται για να δείξει τη σύνδεση μεταξύ ενός γεγονότος και του αποτελέσματός του. Η πιθανότητα γράφεται στο κλαδί. Αν ρίξουμε ένα νόμισμα μία φορά, το διάγραμμα δέντρου μπορεί να κατασκευαστεί ως εξής. Κατασκευάστε το διάγραμμα δέντρου για το ρίξιμο ενός νομίσματος 2 φορές. Για να υπολογίσετε την πιθανότητα ενός γεγονότος, πολλαπλασιάστε τις πιθανότητες κατά μήκος των κλαδιών. Αν προσθέσουμε τις πιθανότητες κάθε αποτελέσματος, το άθροισμα είναι ίσο με 1. Η πιθανότητα να βγάλουμε μόνο μία κορώνα. 0,25 συν 0,25 ίσον με 0,5. Δύο γεγονότα είναι εξαρτημένα αν το αποτέλεσμα του ενός γεγονότος επηρεάζει το αποτέλεσμα του άλλου. Δίνετε το παράδειγμα όπως φαίνεται στην εικόνα. Μπορούμε να σχεδιάσουμε το διάγραμμα δέντρου πιθανοτήτων. PP περνάει το δεύτερο τεστ δεδομένου ότι πέρασε το πρώτο τεστ, ίσον 0,56. PF αποτυγχάνει στο δεύτερο τεστ δεδομένου ότι πέρασε το πρώτο τεστ, ίσον 0,14. FP περνάει το δεύτερο τεστ δεδομένου ότι απέτυχε στο πρώτο τεστ, ίσον 0,18. FF αποτυγχάνει στο δεύτερο τεστ δεδομένου ότι απέτυχε στο πρώτο τεστ, ίσον 0,12. Λίστα πηγών.